Εδώ λοιπόν και πάλι για να δούμε θέματα διατροφής με την Νικόλ Τιτζιάννη, κλινική διαιτολόγο διατροφολόγο, που είναι κοντά μας σήμερα. Νικόλ, καλώς ήρθες, καλώς σας βρήκα. Σε βρίσκουμε. Πρώτη φορά μας έρχεσαι. Βεβαίως. Για και να χαίρομαι δούμε πάρα μαζί, πολύ που είμαι εδώ κοντά και εμείς σας. το ίδιο για σένα. Θέλουμε να μας πεις τα φρούτα του φθινοπόρου ποια είναι, ποιες θεραπευτικές, ποιες ευεργετικές ιδιότητες έχουν, πόσα πρέπει να καταναλώνουμε για να είμαστε καλυμμένοι χωρίς να παχύνουμε. Βεβαίως. Εγώ όμως θα ξεκινήσω κάπως διαφορετικά. Δηλαδή? Δεν ήθελα να μου πείτε εσείς, καταναλώνετε φρούτα εποχής? Πάρα πολλά. Και πολύ καλά κάνετε. Στα φίλια αυτή την εποχή. Πολύ καλά Τέλεια. κάνετε. Τα οποία στα φυλάκια μας έρχονται φυσικά από τον Αύγουστο. Και έτσι ακολουθούμε και το φθινόπωρο. Να πούμε όμως καταρχήν ποια είναι τα φρούτα του φθινοπόρου, της εποχής που τώρα διανύουμε. Αυτά είναι το σταφύλι, το αχλάδι, το μήλο, το ακτινίδιο και φυσικά το πορτοκάλι. Μάλιστα. Τα οποία περιέχουν πάρα πολλές βιταμίνες. Και καλώς η γη μας τα προσφέρει αυτή την περίοδο, καθώς περιέχουν την πιο σημαντική βιταμίνη C, η οποία ενισχύει το νοσοποιητικό μας σύστημα και μας βοηθάει έτσι να καταπολεμήσουμε ιώσεις φθινοπορεινές που ταλαιπωρούν τον περισσότερο κόσμο. Σταφύλια λοιπόν, αχλάδι, ακτινίδιο, μήλο και πορτοκάλι είναι τα φρούτα αυτής της εποχής. Ακριβώς. Που μας προσφέρουν βιταμίνη C, ενισχύοντας το νοσοποιητικό μας. Δεν περιέχουν όμως μόνο τη βιταμίνη C. Περιέχουν πάρα πολλές βιταμίνες και φυσικά ένα ίχνο στοιχείο το κάλιο, το οποίο βοηθάει στη ρύθμιση της αρτηριακής μας πίεσης. Πολλά αντιοξυδοτικά που και αυτά με τη σειρά τους ενισχύουν το νοσοποιητικό μας σύστημα και αναζωογονούν τον οργανισμό μας. Και φυσικά οι φυτικές ίνες, οι οποίες βοηθούν στην ομαλή λειτουργία του εντέρου και έτσι καταπολεμούμε τη δυσκυλιότητα. Το ότι προλαβαίνουν τις φθινοπορεινές ιώσεις το έχουμε ήδη πει και το κρατάμε σαν δεδομένο. Εννοείται. Το πιο σημαντικό από όλα. Για να γλιτώσουμε φάρμακα, παίρνουμε τα φρούτα της εποχής αυτής. Βιταμίνη C και πολλά αντιοξυδοτικά. Μάλιστα. Το ερώτημα όμως είναι πόσες μερίδες πριν πάμε στο γιατί? Σίγουρα 4 με 5 μερίδες φρούτων καθημερινά. Μάλιστα. Και τα λαχανικά εννοείται δεν τα ξεχνάμε. Το ερώτημα όμως είναι τώρα ποιο. Γιατί πρέπει να επιλέγουμε φρούτα εποχής? Φυσικά γιατί έχουν πολύ καλύτερη γεύση, είναι φρέσκα. Έχουν περισσότερες βιταμίνες και αντιοξυδοτικά. Λιγότερα φυτοφάρμακα και ορμόνες. Πάρα πολύ σημαντικό αυτό. Το πιο σημαντικό, το οποίο φυσικά τον οργανισμό μας. Δεν απαγορεύεται να φάμε σταφύλι και άλλες εποχές του χρόνου. Όχι, να το βέβαια, βρούμε και μπορούμε να το πληρώσουμε. Εννοείται. Αλλά στην εποχή του είναι ακόμη καλύτερο. Είναι το καλύτερο, είναι καλύτερη επιλογή. Και το πιο σημαντικό, έτσι δημιουργούμε μια αναγκαία συνθήκη αντιοξυδοτικής και περιεκτικής διατροφής. 4-5 φρούτα την ημέρα δηλαδή. Ένα με το πρωινό, ενδιάμεσες καταστάσεις. Και μετά το φαγητό. Να δαμάσουμε την πείνα μας. Με τα φρούτα. Βέβαια. Χωρίς να παχύνουμε. Εννοείται. Δεν θα καλημερίσεις τη Λάρισα? Φυσικά. Σε παρακαλώ. Καλημέρα στη Λάρισα και πολλά φιλάκια. Είσαι κοντά στη δικιά μου την πατρίδα. Λοιπόν, να είσαι καλά, σε ευχαριστούμε, Νικόλ. Ευχαριστώ πάρα πολύ.